Ορίστε. 9-2. Ποιος? Εσύ? Ο Μάστερ. Έγινε Μάστερ. Γιάννη κερδίζει 9-2. Α, του έδωσες 5. Έτσι γίνομαι κι εγώ Μάστερ. Πάλι τσαφ. Όποτε τον τραβάω τσαφ κάνει. Όποτε τον τραβάω... Μα κόμπλεξ έχει. Τι είναι το... Γιάννη. Τι είναι. Στον υπόδρομο βρίσκεσαι. Καλπάζει κανένα άρτη εδώ και το ξέρω. Ποιος είναι το γουρούνι, εγώ είμαι Γιάννη το γουρούνι. Γιάννη, το νου σου. Κοίταξε, κοίτα να μαθαίνεις. Τάκ. Είδες. Άμα να στήσεις. Σε λίγο, τώρα. Ωχ, δεν την έβαλες. Ρε μαλάκα, του χάρισε το παιχνίδι. Και θα κάνει τον παίχτη μετά. Κάτσε να γίνω καλά, κάτσε να γίνω καλά και σας πω εγώ τα δυο μου. Ρε μαλάκα, δεν τρέπεσαι να σου χαρίσεις 5 για να πεις ότι κέρδισες. Τι είναι αυτά τα χάλια ρε μα, τι είναι αυτά τα ξεφτιλίκια ρε μαλάκα. Σιώσε 5 και το θεωρείς νίκη. Δώσε το αφήσου και συνεχίστε. Έτσι το σωστό. Τι έχεις να πεις. Κέρδισε ο σύντεχνος, το γλίτωσε τον Μπούτσο. Καμιά δήλωση. Τίποτα. Καλά.